να σε πάω στο καταράκτη του Ερυθρέα και δεν είμαι μόνος, είναι παρέα ολόκληρη η ομάδα του Ηρακλή. Ξεκινήσαμε 7.30 ώρα το πρωί για να μην βρούμε κόσμο στο βουνό, μιας και έχουμε 40 άτομα. Η ομάδα υπερπλήρης με τον καλύτερο οδηγό της ProBus, Δημήτρη. Η ομάδα δεν πάει πουθενά χωρίς τον φυσιοθεραπευτή της. Κύριε, τι έχετε να πείτε, εδώ οι προπονητές αγωνιστικής. Σήμερα ο Μύτικας φαίνεται ξεκάθαρα και δεν είναι εξοπλισμένος ούτε συνεφιασμένος. Ερχόμενοι μέσω Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκης Αθήνας, πήραμε τη στροφή δεξιά για 2. Ο Πολυζούδης ρώτησε πού είναι η Πανευρωπαϊκή φέτος και το λέω πού θα ήθελες αγόρι μου. Ντουμπάι μου λέει θα ήθελα. Ακούστε προσεκτικά, το βουνό έχει κανόνες, εντάξει. Πάντα είμαστε ευγενικοί με όποιον περνάει από δίπλα μας. Δεν κάνουμε χαβαλέ, δεν δηλαδή κοροϊδεύουμε, φωνάζουμε, τσιρίζουμε. Κάνουμε απόλυτη ησυχία. Οι άνθρωποι έρχονται εδώ για να ηρεμήσουν και να το ευχαριστηθούν. Δεν κάνουμε κανένα σκουπίδι. Δεν έχουμε μαζί μας πράγματα που μπορεί να βλάψουν τη φύση, αναπτήρες και τέτοια, εντάξει. Λίγο πριν τα Πριόνια συναντάμε μια διαδρομή προς τα αριστερά, στην οποία είναι ο σύντομος δρόμος για να φτάσει στο κομμάτι του Ενιπέα. Φτάσαμε, παίρνουμε νερά, φαγητά και ό,τι άλλο χρειαστείτε και σε λίγο ξεκινάμε για να κατέβουμε προς τον Ενιπέα. Είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Σεβασμός στο βουνό, εντάξει. Τι φωτογραφία έχεις παίξει, μας έφερες Όλυμπο. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την κατάβαση. Δεν θα πάμε γιουρούσι όλοι μαζί, θα χωριστούμε. Τι εννοώ θα χωριστούμε? Θα πάμε τρενάκι ο ένας πίσω από τον άλλον. Πρώτος θα είναι ο κύριος Τάσος που ξέρει, έχει ξαναέρθει και ξέρει τον δρόμο. Από πίσω του θα πάνε 8 άτομα. Ξεκινάμε, παίρνουμε το μονοπάτι Ε4, κατάβαση προς τα κάτω. Το πρώτο γεφυράκι είναι εδώ που βλέπετε. Τα επόμενα γεφυράκια λόγω των προποπτώσεων έχουν εγκρεμιστεί. Οπότε δεν θα πάμε πιο κάτω, θα φτάσουμε μέχρι τους καταράκτες του Ενιπέα. Έχω ξεκινήσει να βιντεογραφώ και τις εκδρομές μου στα βουνά, μιας και είναι μεγάλη μου λατρεία. Το έχω αποκομίσει από τον πατέρα μου και θέλω και τους νέους αθλητές μου και τον κόσμο που βλέπει να μαθαίνει και αυτό τη μαγεία της φύσης. Προς λιτόχωρο. Ναι, υπάρχει περίπτωση να έχει φίδια, αλλά είναι πιο μικρά από εσάς, οπότε σας φοβούνται. Κωστάκη, μια κόντρα πεταλούδα στο καταράκτη σε πάω, να ξέρεις. Ναι, γουστάρω. Έχουμε περπατήσει 10 λεπτά, φτάνουμε στο δεύτερο γεφυράκι, ήδη μπορείτε να δείτε σόφες, μαγικά, όπως βλέπετε. Αυτός είμαι εγώ και σήμερα ανεβήκαμε στο λιτόχωρο. Βλακιά κάναμε όμως, έπρεπε να ανέβουμε με πατίνι. Υπάρχει και ένα κόκκινο βελάκι, αν το δείτε προσεκτικά, στα μισά της διαδρομής, που λέει να κάνουμε αναστροφή προς τα κάτω, μην μπερδευτείτε και φύγετε από τα αριστερά. Κάλτσα Βετζίτα, γιατί σκληρή δουλειά κερδίζει το ταλέντο. Η γνωστή. Ο Χλαπάτσας, ο καταδότης. Καταδότης. Εκεί είναι ο Τάσος, ο μικρός εξερευνητής. Stop! Έχουμε πάρει λάθος μονοπάτι. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω. Και μετά από 35 λεπτά κατάβαση φτάνουμε στο σημείο όπου μπορούν πολλοί να κατασκηνώσουν τα βράδια, πίνουν τις σκηνές τους. Υπάρχει μια είσοδος για το καταράκτη από πάνω, από εδώ ή από εδώ. Άλλα 10 λεπτά και φτάνουμε στο καταράκτη. Μαζευόμαστε. Από αυτό το δρόμο βρίσκεσαι πάνω από τον καταράκτη και από κάτω προχωράς για να βγεις κάτω στο καταράκτη. Πολλοί κατασκηνώνουν εδώ πέρα τα βράδια, έρχονται εκδρομές. Φτάσαμε στην νυχτωσιά, ξεκουραστήκαμε λίγο, μιλήσαμε, συντονιστήκαμε, τα παιδιά φάγανε, παίξαμε κάποια παιχνίδια. Εδώ βλέπετε κάποια πίστολο σκότα από τον Κωστάκη. Κύριε Στέλιο, πώς σας φαίνεται? Εξαιρετικά. Θα ξανάρθουμε.
Πώς challenge, όποιος πιάσει ένα πεταλούδα, δίνω ένα 10 ευρώ. Εδώ βλέπουμε τον Πολυζούρι στο φυσικό του περιβάλλον. Έλα, για δείξε στην κάμερα. Τάσο, ξυλώσου. Τάσο και από εδώ Τάσο, και από εδώ ξυλώσου. Είστε έτοιμοι? Ναι. Υπάρχει κάποιος που θα μπει? Ναι, σκεφτόμουν. Για να δούμε. Και αφού πήραμε μια ανάσα, ξεκινήσαμε για το τελευταίο 5 λεπτό για να βγούμε στον καταράκτη. Έχουμε τσουλίτρες. Και ναι, φτάσαμε στον καταράκτη του Ενιπέα. Λοιπόν, την προηγούμενη φορά που είχαμε έρθει με τον Χρήστο δεν είχε τόσο νερό. Τώρα τα πράγματα είναι λίγο περίεργα και πρέπει να μοιραστούμε. 9,5. Τι έχεις να πεις? Φέγγει τόσο κρύο. Ελπίζω με αυτά τα βίντεο να βοηθάω και εσάς να ανακαλύψετε και αυτόν τον τρόπο διασκέδασης με την παρέα σας, να οργανώσετε εκδρομές, να ανακαλύψετε πολλά μέρη της Ελλάδας. Δεν κρυώνουμε! Το Ποσειδονίο 8-3 είναι! Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή και like.